Πάμε τώρα ξανά στα θέματα υγείας. Η Φίλιος διανύει μια πραγματικά δύσκολη περίοδο εξαιτίας της πανδημίας και της απειλής της νόσου COVID-19. Ο αντίκτυπος της κατάστασης αυτής στην καθημερινότητά μας είναι αναμφίβολος και διαρκώς παρόν. Μια μικρή ενόχληση στο λαιμό, ένα συνάχη, ένα φτάνισμα μπορούν πλέον να χώσουν τόσο το άτομο που τα εμφανίζει όσο και τους γύρω του. Πολλοί είναι εκείνοι που σπέβδουν να επικοινωνήσουν με τον προσωπικό τους γιατρό, προσπαθώντας να καταλάβουν τι ακριβώς είναι αυτό που τους συμβαίνει. Και για το λόγο αυτό είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τα συμπτώματα με τα οποία εμφανίζονται η απλή γρίπη αλλά και ο COVID-19. Εξίσου σημαντικό είναι επίσης να γνωρίζουμε και τους τρόπους με τους οποίους αντιμετωπίζεται το κάθε ένα από αυτά. Καλωσορίζουμε λοιπόν τον παθολόγο Μάριο Θεοδότου. Καλό σας μεσημέρι, γιατρέ. Καλό μεσημέρι, Στεφανία. Ανησυχεί ο κόσμος με τα κρούσματα που όλο ένα και αυξάνονται. Ποια είναι η δική σας ανησυχία ως προς την αύξηση των θετικών περιστατικών, γιατρέ μου? Ναι, όντως έχουν αυξηθεί τα κρούσματα, αλλά να λάβουμε υπόψη ότι τώρα γίνεται και η μέθοδος του rapid test. Και όταν βγει θετικό το rapid test, αυτό επιβιώνεται με το PCR, με το μοριακή μέθοδο, και λίγο πολύ η ανακοίνωση των αριθμών, τόσα με το rapid, τόσα με το PCR, γίνεται μια σύγχυση, διότι επαναλαμβάνονται. Επίσης, κάποια άτομα τα οποία έχουν περάσει κορονοϊό μπορεί να διατηρούν θετικό το PCR test για πολύ χρονικό διάστημα. Δηλαδή 2 και 3 μήνες και πλέον καμιά φορά, και πρέπει να γίνει μια καλή έτσι, προσέγγιση για να δούμε μήπως επαναλαμβάνεται στο ίδιο άτομο η θετικότητα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, υπάρχουν περισσότερα, σίγουρα υπάρχουν περισσότερα κρούσματα, αλλά πρέπει να υπάρξει και μια έτσι πιο σωστή καταμέτρηση των κρουσμάτων. Νομίζω ότι πολλές φορές γίνεται κάποια συγχύση. Ναι. Βέβαια, τουλάχιστον εμείς διαχωρίζουμε ποια είναι τα θετικά από την μοριακή μέθοδο και πόσα είναι τα θετικά από το rapid test. Έτσι. Τουλάχιστον ελπίζω ότι δεν μπερδεύουμε τον κόσμο, δεν τα προσθέτουμε όλα μαζί και βγάζουμε ένα νούμερο. Τώρα, αυτή... Είπαμε αυτό που έχουμε μπει, Στέφανη, ότι εάν... κάποιος ο οποίος είναι ήδη θετικός και έχει περάσει, ας πούμε, την μετάδοση, μπορεί να παραμείνει θετικός για μήνες. Ναι, δεν μεταδίδει όμως, γιατρέ, αν είναι για μήνες θετικός. Δεν μεταδίδει, όχι. Αλλά μπορεί να τον υπολογίζουμε μια και 2 και 3 φορές όταν κάνει την εξέταση. Μάλιστα. Ο ιός μεταδίδεται μόνο εκείνο το 14ήμερο, που είναι το κρίσιμο, που πρέπει να παραμείνει σε καραντίνα. Η μετάδοση του είναι τις πρώτες μέρες, είναι η πρώτη εβδομάδα. Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά γι' αυτό και κάποιες ευρωπαϊκές χώρες τώρα την καραντίνα την μειώνουν. Ενώ μιλούσαμε για 14 μέρες και μια εβδομάδα ακόμα επιπλέον, τώρα η Γερμανία προσανατολίζεται να κατηβήσει στις 7 με 10, η Γαλλία στις 10 μέρες, στις 7 μέρες ακόμα η Γερμανία. Ναι. Δηλαδή υπολογίζεται ότι η μετάδοση του είναι από την πρώτη μέχρι την 7η ημέρα, κάπου εκεί. Μάλιστα. Τώρα, η γρίπη Α δεν έχει κάνει ακόμη την εμφάνισή της, σωστά, κύριε Θεοδότου? Όχι, δεν την έχει κάνει ακόμα η γρίπη Α. Έχουν περιγράψει κάποιο περιστατικό σε μια σκανδιναβική χώρα όλο και όλο, νομίζω Νορβηγία, κάπου εκεί. Δεν έχει έρθει. Υπόψη ότι οι προφυλάξεις που παίρνουμε για τον κορονοϊό είναι τέτοιες που εμποδίζουν και τη μετάδοση της γρίπης. Δεν υπάρχουν αεροπορικές πτήσεις, δεν υπάρχουν αεροπλάνα να μεταφέρουν πληθυσμό, υπάρχει η χρήση της μάσκας. Λίγο πολύ εμποδίζει και τη γρίπη. Τα πρώτα μέτρα. Θα είναι μειωμένη, εκτιμάτε, θα είναι μειωμένα τα κρούσματα της γρίπης φέτος? Νομίζω ναι. Τις προφυλάξεις που παίρνουμε θα είναι μειωμένα. Άρα τώρα πώς θα ξεχωρίσουμε αν αυτό που έχουμε, που μας συμβαίνει, που πονάει ο λαιμός, που φταρνιζόμαστε, ο βήχας, είναι συμπτώματα COVID και δεν είναι ενός απλού κρυολογήματος ή γρίπης? Μοιάζουν και τα τρία νοσήματα, γιατί και τα τρία προσβάλλουν το αναπνευστικό. Το μεν κοινό κρυολόγημα προσβάλλει το ανώτερο αναπνευστικό, η γρίπη προσβάλλει και ανώτερο και κατώτερο αναπνευστικό, και ο κορονοϊός το ίδιο, προσβάλλει και ανώτερο και κατώτερο αναπνευστικό. Κλασικά, ας πούμε, στο κοινό κρυολόγημα συνήθως πυρετός δεν υπάρχει, υπάρχει ελάχιστος πυρετός, λίγος πυρετός.
Στη γρίπη υπάρχει ψηλός πυρετός και δίχας και αφορά το ανώτερο κατοικαστικό. Ο κορονοϊός έχει πολλές εμφανίσεις διάφορες. Μπορεί να είναι από ασυμπτωματικός μέχρι τα μεγαλύτερα συμπτώματα, μέχρι πολύ ψηλό πυρετό, μέχρι δίχα, μέχρι πονόλεμο, μέχρι τον πονοκέφαλο, μυαλγίες έντονες. Να μου πείτε, μυαλγίες έντονες μπορεί να έχει και η γρίπη. Θα έλεγα ότι για να ξεχωρίσει 100% πρέπει να γίνεται η εξέταση. Δηλαδή οποιοδήποτε σήμερα, οποιαδήποτε λίμωξη του αναπνευστικού πρέπει να γίνεται το τεστ του κορονοϊού για να ξεφεύγουμε από τον κορονοϊό και να πηγαίνουμε σε πιο απλές καταστάσεις. Ναι. Δηλαδή μόνο εκείνο θα το ξεχωρίσει. Ναι. Γιατρέ, ρωτάει ένας τηλεθεατής, αν κάποιος περάσει τον ιό, τον COVID, χωρίς συμπτώματα, αποκτά αντισώματα? Τα αντισώματα είναι ένιγμα, διότι αρκετοί μπορεί να τον έχουν περάσει και με συμπτώματα και να μην έχουν αντισώματα. Ειδικά δε αυτοί που είναι ασυμπτωματικοί μπορεί και να μην έχουν αντισώματα. Ναι. Γι' αυτόν τον λόγο βλέπουμε πολλές φορές άτομα που έχουν περάσει και μετά τους κάνουμε τα τεστ των αντισωμάτων και αρκετούς δεν βρίσκουμε. Εάν τον περάσει έντονα, δηλαδή τον περάσει με την κλασική, ας πούμε έτσι, εικόνα, η πιθανότητα να έχει αντισώματα είναι πολύ μεγαλύτερη. Ναι. Τώρα, θέλουμε να μας πείτε πώς αντιμετωπίζεται ο κορονοϊός αν ο ασθενής βρίσκεται σε αυτοπεριορισμό στο σπίτι και είναι ήπια τα συμπτώματα που παρουσιάζει, δεν χρήζει νοσηλείας δηλαδή. Αν είναι ήπια τα συμπτώματά του, σίγουρα θα μπορεί να περάσει πολύ πιο εύκολα στο σπίτι. Δηλαδή αντιμετωπίζεται σαν ένα κοινό κρυολόγημα. Δηλαδή με τα παυσίπονα για τους πόνους, με τα αντιπυρετικά για τον πυρετό, με κανένα σιροπάκι για το βήχα, κάποια αποσυμφορητικά για την, αν υπάρχει ρινόρια και καταρροή. Τώρα, εάν όμως επιμένει και δει, εάν το οξυγόνο, δηλαδή ο κορεσμός του οξυγόνου πέφτει, είναι εκεί που θέλει οπωσδήποτε νοσηλεία. Δηλαδή, θα έλεγα ότι και ένα οξύμετρο που μετράει το οξυγόνο θα είναι πολύ σημαντικό στην παρακολούθηση. Δηλαδή θα μπορεί κάλλιστα, εάν δει ότι πέφτει ο κορεσμός του, οξυγόνο του δηλαδή εκεί που φυσιολογικά είναι 98-99% και πέφτει 92-93%, τότε πλέον πρέπει να ζητήσει βοήθεια σίγουρα σε νοσοκομείο. Δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει με ήπια νοσήματα, να είναι σε αυτοπεριορισμό στο σπίτι και στη συνέχεια να επιδεινωθεί η κατάσταση, γιατρέ. Ναι. Μπορεί να επιδεινωθεί, παρόλο που η επιδείνωση γίνεται εντός των πρώτων ημερών. Καμιά φορά μπορεί να υπάρχει ένα χρονικό διάστημα 3, 4, 5 μέρες που να πηγαίνει ελαφρά και μετά να γίνει σοβαρά. Ό,τι κάνει θα το κάνει το 7ήμερο. Μάλιστα. Τώρα, ποια είναι η θεραπεία που χορηγείται στον ασθενή όταν χρήζει νοσηλείας, όταν είναι νοσηλεύεται δηλαδή στα νοσηλευτήρια? Είναι υποστηρικτική, έχουμε πει πολλές φορές. Υπάρχουν και κάποια πρωτόκολλα τα οποία ακολουθούνται, κάποια φάρμακα τα οποία χρησιμοποιείται, κάποια είδη αντιβιωτικών, κάποια αντιφλεγμονώδη τα οποία θα χρησιμοποιηθούν, κορτιζονούχα, όλα. Υπάρχουν πρωτόκολλα τα οποία ισχύουν και ανάλογα με την περίπτωση αντιμετωπίζεται ο άρρωστος. Προσπαθούμε ή δυνατόν με τη χορήγηση οξυγόνου να αποφύγουμε ή δυνατόν να φτάσουμε στον αναπνευστήρα. Μπορεί να συνυπάρξει η γρίπη Α με τον COVID? Δυνητικά ναι, μπορεί. Ναι. Δεν το έχουμε δει όμως μέχρι στιγμής. Και καλύτερα να μην το δούμε, διότι θα έχουμε δύο εχθρούς προς τον άνθρωπο, όχι ένα-δύο. Ναι. Προτιμότερο έναν αντιμετωπίζουμε. Το εμβόλιο είναι η μόνη μας ελπίδα να απαλλαγούμε από τον ιό? Το εμβόλιο γενικά είναι η προφύλαξη και είναι για να επιτευχθεί η ανοσία για να σπάσει η πανδημία. Ναι. Φυσικά το εμβόλιο, όπως είναι το εμβόλιο της γρίπης, έναντι του ιού της γρίπης, θα είναι και ένα εμβόλιο το οποίο είναι έναντι του κορονοϊού. Πρέπει να μας αποδείξουν οι εταιρείες και ο οργανισμός φαρμάκων την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα. Την ασφάλεια ειδικά. Ναι. Και όταν βοηθεί η ασφάλεια, τότε ναι, απερίσπαστα, όταν μας το λένε ότι είναι ασφαλές, τότε προτείνουμε στον κόσμο να εμβολιαστεί. Εάν όμως δεν έχουμε στοιχεία ασφαλείας, τότε πρέπει
να το σκεφτούμε. Ναι. Δεν είναι υποχρεωτικό. Το ότι δίδεται όμως έγκριση και αδειοδοτούνται οι εταιρείες αυτές, δεν είναι για μας σημείο ότι είναι ασφαλής το εμβόλιο και αποτελεσματικό. Ναι. Πολλές φορές όμως και μετά την αδειοδότηση μπορεί να παρουσιαστούν αρκετές παρενέργειες. Ναι. Και επαναδιαπραγματεύεται το φάρμακο ή το εμβόλιο. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι επειδή πήρε μια έγκριση ένα φάρμακο ή ένα εμβόλιο, εάν έχει παρενέργειες, ότι δεν μπορεί να ανασταλεί η κυκλοφορία του. Ο εμβολιασμός, όπως λέει και η Παγκόσμια Οργάνωση της Υγείας, δεν είναι υποχρεωτικός. Είναι απόφαση του ατόμου αν θα εμβολιαστεί. Τώρα από εκεί και πέρα, σίγουρα, αν είναι ασφαλές το εμβόλιο, είναι ότι καλύτερο να εμβολιαστούν οι πάντες. Διότι σπάει η πανδημία, σπάνε τα μέτρα, σπάνε όλα. Ναι. Ποιος θα μας πει όμως ότι είναι ασφαλές? Θα πρέπει να εμβολιαστούν κάποιοι πρώτα και μετά να δούμε? Ήδη αρχίσαν και οι εμβολιασμοί σε διάφορες χώρες μέχρι στιγμής. Ναι. Ναι. Οι παρενέργειες όμως σε πόσο διάστημα θα εμφανιστούν? Δεν θα εμφανιστούν από την πρώτη μέρα, αφού γνωρίζουμε ότι πρέπει να γίνει διπλή δόση, έτσι, του εμβολίου. Σίγουρα στο μήνα πάνω θα αρχίσουν να περιγράφονται αν υπάρχουν. Στο μήνα, ναι. Είναι πάντως πολλά τα αναπάντητα ερωτήματα για το εμβόλιο και ο κόσμος έχει απορίες και ενδεχομένως γι' αυτό να είναι λίγο διστακτικός γιατρές το αν θα το κάνει ή όχι το εμβόλιο. Όπως παραδείγματος χάρη το θέμα της ανοσίας. Εξασφαλίζει την ανοσία για πόσο διάστημα? Είναι πολλά νομίζω που πρέπει να δούμε. Σίγουρα. Έχουμε εμπειρία με το εμβόλιο της γρίπης εδώ και αρκετά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, αλλά είναι ένα εμβόλιο το οποίο έχει χρόνια που χρησιμοποιείται και το έχουμε μάθει. Δηλαδή, ένα καινούργιο εμβόλιο πάντοτε έχει τις επιφυλάξεις σου μέχρι να φτάσει να πάρει κάποια υπηρεσία, δηλαδή να περάσει ένας χρόνος, 2 χρόνια ανάλογα, για να μπορέσει να πει κάποιος αν είναι ασφαλές, κάντε το. Αυτά τα εμβόλια τα οποία κατασκευάζονται τώρα, που έχουν κατασκευαστεί, δίνουν την ασφάλεια όπως λένε οι εταιρείες, όπως είπε το FDA της Αμερικής, ο Οργανισμός Φαρμάκων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά έχουν και κάποια restrictions και λέει κάτω από 16 χρονών δεν συνιστάται. Ναι. Έγκυες δεν συνιστάται στις έγκυους. Δεν συνιστάται με τη χορήγηση κάποιος να παίρνει αλκοόλ. Δεν συνιστάται με κάποιους που παίρνουν αντιληπτικά. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες. Δεν συνιστάται για άτομα τα οποία είναι αλλεργικά. Ναι. Όλα αυτά σου λέει ότι πρέπει να είσαι προσεκτικός. Εάν πραγματικά, όπως είναι το εμβόλιο της γρίπης, το οποίο το γνωρίζουμε τόσο καιρό, είναι εντάξει σαν το εμβόλιο της γρίπης, όλοι να εμβολιαστούν. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Το εμβόλιο της γρίπης μπορεί να το βάλει και ένα παιδάκι 2,5-3 ετών. Ναι. Όπως είπατε όμως είναι χρόνια τώρα στην κυκλοφορία το εμβόλιο της γρίπης και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι παιδιά και έγκυες γυναίκες δεν συμμετέχουν στις κλινικές δοκίμες των εταιριών. Επομένως, ναι, γι' αυτό και δεν συνιστάται ο εμβολιασμός για τον COVID. Γιατρέ μου, να σας ευχαριστήσω πολύ για την κουβέντα που κάναμε. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο. Ευχαριστώ.